Γεια σας παιδιά, σήμερα θα σας δείξω ένα μηχανικό πληκτρολόγιο που είναι πάρα πολύ οικονομικό από τη Motospeed, ελληνική εταιρεία, υπάρχει και σε άλλη έκδοση. Εγώ έχω με τους μπλε διακόπτες. Το πήρα συγκεκριμένα γιατί παίζω κάποια παιχνίδια, συγκεκριμένα Counter Strike και LOL, και δεν ήθελα να δώσω πάρα πολλά λεφτά, οπότε βρήκα αυτό. Και από τις κριτικές το πήρα από το Scrooge γύρω στα 35 ευρώ, που πιστεύω είναι μια χαρά. Αυτό το συγκεκριμένο είναι εκκλείκει πάρα πολύ γιατί είναι με τους μπλε διακόπτες. Πάμε να το δούμε. Η συσκευασία είναι πάρα πολύ περιποιημένη, έρχεται έτσι. Αυτό εδώ πέρα είναι το πληκτρολόγιο. Σου έρχεται μαζί με ένα πενάκι για να βγάζεις τα κουμπιά και για να το καθαρίζεις. Αυτό είναι με τις μπλε διακόπτες, πάρα πολύ κλίκι. Το ακούτε πιστεύω. Υπάρχουν διάφορες εκδόσεις, οι καφέ, οι κόκκινες. Εγώ πήρα γιατί ήθελα να ακούω τον ήχο, πραγματικά δεν ξέρω, με πια. Θα βγάλουμε τώρα ένα κουμπί για να δούμε ότι όντως είναι μπλε. Είναι με τους μπλε. Πάμε να δούμε λίγο τι κάνει με τα RGB, γιατί είναι full έκδοση με νέα LED. Όχι RGB για την ακρίβεια, LED. Κάθε φορά που πατάς ένα κουμπί ανάβουν όλα. Με το F1 και το Del απλά αλλάζει τα χρώματα. Και με το F1 και το ANS αλλάζεις το τι θες να κάνει. Εδώ είναι απλά MOV. Εδώ πέρα είναι ανάλογος το παιχνίδι που θες να παίξεις. Εδώ πέρα αναβοσβήνει. Εδώ πέρα κάθε φορά που πατάς ένα κουμπί ανάβει. Εδώ πέρα αναβοσβήνει. Εδώ αλλάζει τα χρώματα αν θες. Εδώ πέρα ανάβουν κάποια πλήκτρα. Εδώ είναι με την full RGB εικόνα. Εδώ πέρα κάθε φορά που θα πατάς ένα πλήκτρο θα ανάβουν όλα. Και είναι πάρα πολύ καλό για το σκοτάδι πραγματικά. Αυτό ήταν με τις RGB εκδόσεις. Πάμε να δούμε λίγο πώς γράφει. Και ακούστε. Αυτό για τα λεφτά του πιστεύω ότι είναι πάρα πολύ καλό, πραγματικά. Στα 35 ευρώ έρχεται. Υπάρχει και μια έκδοση μαζί με ποντίκι και πληκτρολόγιο. Γύρω στα 35 ευρώ που σου έρχονται και τα δύο. Και έχεις κιόλας και λογισμικό για να φτιάξεις το ποντίκι σου με ό,τι χρώμα θες. Αυτό. Να είστε καλά παιδιά, ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο.